Πάμε να δούμε κανένα βιντεάκι τώρα τέτοιο. Να σε βγάλουμε μια φωτογραφία εδώ για το Βάλε μια φωτογραφία για αυτό. Ναι, κάπως έτσι πρέπει να γίνει. Παιδιά, αν είναι δυνατόν. Άχτε λίγο. Τώρα πρέπει να ξεκινήσουμε το 15ο Video City του Excel. Μη σταματάς, στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς και όλο τρέχεις. Γιατί σου δίνει αέρα και δεν το κλέβεις. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Όλο μέσα στον δρόμο να λυτρωθώ. Μη σταματάς, στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς και όλο τρέχεις. Γιατί σου δίνει αέρα και δεν το κλέβεις. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Όλο μέσα στον δρόμο να λυτρωθώ. Ναι, πάμε μια βόλτα κούκλα στον περιφερειακό. Με φτιαγμένη δεν πατρουμπάτη 318. Το μωρό δεν ψήνεται, θέλει γκάζι καυτό. Όπως θέλησαν 350 και το RX8. Όταν σου κάνω έρωτα νομίζω πως είμαι σε πίστα. Στις καμπύλες σου πάντες απ' τώρα λίστα. Και όταν φωνάζεις κάνεις αφτιαγμένο escort. Πουλα το Renault και πάρε μια compressor. Πες το όπως θες. Έχουμε αληθινό νήτρο και εσύ μόνο το αυτοκόλλητο μία OS. Μέσα στα πιστόνια μου χιλιάδες οι καυτές. Ανάψα κόκκινο και εσύ κοιτάς τώρα μόνο τις πλάτες μου. Κολοπειραγμένο φτιαγμένο πρόγραμμα χου. Ακριβώς θα αντίθετο από ντάεγου. Κι αν έχεις τα λεφτά τότε παίζουνε και τα άλογα. Κι αν θέλεις λίγο στυλ αυτό με πέρλαγα με λέω. Πάτησε το μάγκα μου, άνοιξε τερμαγκάζι. Δείξε πως η ρόδα του θυμίζει καρναβάλι. Όταν το πράσινο ανάβει δίνει τη σκητάλη. Χιλιόμετρα στο τίτωμα ο τύπος δεν σε φτάνει. Μέσα στη κάβλα, χιλιόμετρα για κάβλα. Τροχόμετρα στο κόκκινο, μη με κοιτάς στα μάτια. Τι κρύβεις μες στη μηχανή, μη βγάζεις παραπέρα. Κράτα τα κρυφά όπως τα άπλυτα της κόρης της σημάνα από τον αέρα. Αν τα μάξι του αντίπαλου θυμίζει σαν μαμίσιο. Φύλαξε τον κόλο σου, μπορεί να είναι γαμίσιο. Άλλοι μπλοφάρουν, αμάξι μες στην πένα. Γαμιστερό σου φαίνεται και πάει σαν το ρέμα. Περίπτωση πιο πιθανή στο διπλανό το κάθισμα. Καθέτε το μουνίτι να το κάνει. Γκάζι αν δεν έχει, καλύτερα στο σπίτι να καθότανε και να φτιάχνε κοτέτσι. Τι άρωμα φοράς, perfume, καμένο λάστιχο μυρίζεις. Άναψαν τα φρένα σου και ο τροχός της τύχης. Καλύτερα πιο άνετος ο ντάτουρμπος σφυρίζει. Καλύτερα από μακριά αν μπάτσος κάσει μύτη. Νύχτα τσακάλια, στην άσφαλτο μεγάλωσαν και δίνουν τερμαγκάζια νητρωμένα τουρμπισμένα. Αν οδηγάς και το μοτέρ σου το δουλεύεις πάλι με τα αρχίδια. Μάγκα μου τα άλογα γαμάνε για μαμίσια. Στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς και όλο τρέχεις. Γιατί σου δίνει αέρα και δεν το κλέβεις. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Όλο μέσα στον δρόμο να λυτρωθώ. Μη σταματάς, στις ταχύτητες καρφώνοντας μπροστά μου να κολλάς. Μ' αρέσει τόσο, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς, γιατί μου λες πως μ' αγαπάς. Γιατί το κάνεις αυτό, γιατί το κάνεις αυτό. Θέλω μέσα στον δρόμο να λυτρωθώ. Όμως πάντα σκάει το τσογλάνι με το Mazda. Πίεση ατμοσφαίρας και εσύ με τον Imanda. Δεν το πιστεύετε, να παναγαμεθείτε. Όταν ονειρεύεστε, ελάτε εδώ να δείτε. Εγώ γουστάρω να συνδυάζω γυναίκες με τα μάξια. Βλέπω τις 20 ζάντες σαν υπέροχες κολάρες που χορεύουνε κομμάτια. Γραφούν τα πίσω κινητά και βλέπω You could kill me, but I'm already dead.
και εμένα το αυτοκίνητο μου έδωσε την αίσθηση ότι είναι πολύ γραμμικό και ότι όσο ανεβαίνουν οι στροφές, τόσο πιο πολύ δυναμώνει. Σωστή είναι η αίσθηση που έχεις. Έχω δίκιο, έτσι. Ναι, μπράβο. απόλυτο. Είναι πολύ, γενικά, δείχνει ότι είναι πολύ ολοκληρωμένο. Δεν κάνει θορύβους περίεργους, ούτε. Δηλαδή, ακούγεται σαν. Νομίζεις ότι είναι ένα εργοστασιακό με 3. Απλά πολύ πιο δυνατό. Ούτε σκάστα, ούτε τίποτα. Από απόκριση στον γκάζι. Η απόκριση στον γκάζι είναι φοβερή. Έτσι, απλά χρειάζεται να περάσει κάποιες στροφές για να δουλέψει ο κομπρέσορ. Σωστά. Μα και αλήθεια, την Αστάζια αυτές πώς την είδες? Πολύ συμπαθητική νεαρά και πανέξυπνη πάνω απ' όλα. Καλά, η αλήθεια είναι ότι και εγώ δεν περίμενα να είναι τόσο cool άτομο. Δηλαδή ήταν πολύ άνετη. Ναι, αυτό είπαν όλα τα παιδιά. Ήταν σαν να το έχει ξανακάνει βασικά. Έτσι, σαν να έχει ξαναφωτογραφεί για περιοδικό. Μου κάνει φοβερή εντύπωση. Όπως καταλαβαίνετε, μόλις έχουμε βγει εθνική οδό, το αυτοκίνητο δεν κρατιέται. Για να δούμε λοιπόν τι κάνει και στον ανοιχτό δρόμο. Βγες στην ευθεία, θα παρακολουθούμε, βγες ευθεία. Λέγε, πάμε. Βγες ρε, εγώ έτοιμος είμαι.